Ωραία, και λίγο κοίτα προς αυτήν τώρα. Μπράβο, αυτό, Ανθούλα. Εσύ κοίτα κάτω, Ανθούλα το κεφάλι σου χαμηλά. Μπράβο, ναι. Για να δω, για περίμενε, δεν κοιτάς εμένα. Κάτσε λίγο να δω. Ωραία, Θάνο, κοίτα λίγο την Ανθούλα. Τέλεια, Ανθή θα κοιτάζεις εκεί. Μπράβο. Θάνο, πιο κοντά, σαν να πας να τη φιλήσεις. Όχι, το κεφάλι σου πιο ψηλά, αλλά σαν να πας. Μπράβο, εκεί, μπράβο, εκεί. Μπράβο, εκεί, μπράβο, εκεί. Μπράβο, εκεί. Λίγο πιο ψηλά γιατί τη κλείνει το μάτι. Τέλειο, τέλειο, τέλειο. Πάμε σε τέλειο. Ανθή, κοιτάς προς τα εκεί. 1, 2, 3. Για να δω. Ανθή, δεν θα χαμογελάς. Έτσι, θα κοιτάς προς τα εκεί, θα χαμογελάς διακριτικά προς τα εκεί. Θάνο, πιο κοντά, σαν να πας να τη φιλήσεις. Μπράβο, Θάνο. Πάμε πάλι το ίδιο. Θάνο. Θάνο. Μπράβο. Λίγο πιο κοντά, σαν να πας να τη φιλήσεις. Μπράβο. Ανθή το σκιέρ. Δεν κάνουμε δουλειά. Εντάξει, είχε χαμογέλα διακριτικά και εμείς φύγες, Ανθή, είσαι αγχωμένη. Αυτή η φωτογραφία είναι υπέροχη. Λοιπόν, πάμε. Έτοιμοι. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Κάνα μαλακή, υπέροχη. Κάνα μαλακή, υπέροχη. Μαλακή. Υπέροχη. Ωραία, τώρα κοίτα το Θάνο, κοιτιάσαι και γελάτε. Και χαμογέλα, χαμογέλα όμως, άνοιξε το στόμα, το στόμα, Ανθή. Μπράβο, 1, 2. Τέλειο. Ελάτε λίγο πιο κοντά, σαν να πας να τη φιλήσεις, Θάνο. Σαν να πας να τη φιλήσεις. Εκεί και σταμάτα εκεί, μπράβο. 1, 2. Ναι, ξέρεις τι, λίγο πιο πίσω, πας να τη φιλήσεις, αλλά λίγο πιο πίσω. Δηλαδή, πλησίασε την πάλι να δω, να σου πω. Εκεί, μπράβο. Αριστερά. Η θέση του από αριστερά ώστε να φωτίζει διαγώνια, εκεί. Κατάλαβες. Ναι, στην Ανθή. Οπ. Ωραίος. Λοιπόν, έλα άλλη μία. Για να δω. Τέλειο. Ωραία, σε έβγαλα, Μοχάμετ. Σε έβγαλα. Εντάξει, λοιπόν, πάμε τώρα και πιέστε και χαμογελάτε. Κοίτα το Θάνο. Μπράβο. 1, 2. Θάνο, το κεφάλι λίγο πιο πίσω. Όχι, λίγο πιο κοντά. Ανθή, λίγο πιο μπροστά το κεφάλι σου. Εκεί, μπράβο. 1, 2, 3. Λοιπόν, να βγάλουν και τίποτα. Παιδιά, είναι απίστευτη φωτογραφία. Άλλη μία. 2, 3. Τέλεια. Έλα, ακόμα τραβάς. Ξαναπες το. Άνοιξε τα πόδια και βάλει τα ανάμεσα στο Θάνο. Με προσοχή, μόνο να μην πέσεις. Εγώ να πω ανάμεσα εδώ πέρα. Μέχρι να σε πιάσω. Βάστα με να σε βαστώ. Ξέρεις τι, να σε λίγο πιο χαλάρη. Γίνε λίγο προς αυτό. Γίνε προς τη γυναίκα σου. Με το σώμα σου, όλο το σώμα. Ανθή, άπλωσε τα πόδια και πιάσουμε τα πόδια. Και κρίσε τα πόδια. Κρίσε τα πόδια. Έλατε, επιτέλους. Έτσι, μπράβο, περιμένετε τώρα. Φιληθείτε για λίγο. Όλα και πάνω το χέρι σου κάτω από το. Μπράβο, έτσι. Λίγο πιο χαμηλά γιατί τι καλύπτεις. Μπράβο, έτσι. Τέλειο. 1, 2, 3. Για να δω, μισό λεπτάκι. Ξαναπες το. Φτιάχνεις κόσμο γενικά. 1, 2, 3. Let me see. Ναι, παιδιά, γαμάτο. 1, 2, 3, μπράβο. Αγκαλιά είπες. Γαμώ τις φωτογραφίες. Άλλη μία. Μπράβο ρε φωτογράφε, μπράβο. Άλλη μία. Τώρα αφού είπες το γαμό θα πιάσει. 3, φύγαμε. Ρε Χριστάρα, είσαι δύναμη. Εγώ ξέρω που είσαι γεννήσει αρκετές φορές. Λοιπόν, την αγάπη σας, το χαμόγελό σας. 1, 2, Γεια σας. 2, 3. Τέλειο. Attack, front to back, in this thing called rap. Feeling like a double rhyme double on a heavenly level. Bang the bass, turn up the treble. Blast on my day and night all the time. 714, flies the line. Maniac, radiac, when did the
game. I'm the lyrical Jesse James.